Απλά κάποιες παρατηρήσεις έχω να κάνω, επισημάνεις όσον αφορά τα έργα που έχω δει. Και επειδή ήρθαν αργά λίγο σε εμάς με email, δεν πρόλαβα να κάνω κάτι που είχα σκοπό. Ήθελα να πάρω και από τις προηγούμενες διαβουλεύσεις που μας είχατε στείλει τα τεχνικά έργα και τους προϋπολογισμούς και να φτιάξω ένα διάγραμμα για να δούμε την πορεία των επενδύσεων και τους τομείς στους οποίους επενδύεται αυτό το διάστημα των 3 χρόνων, τέλος πάντων, που λειτουργεί η Επιτροπή Διαβούλευσης, για να δούμε ποια έργα είναι αυτά που απορροφούν τα περισσότερα κονδύλια, αν είναι δικαιολογημένη αυτή η απορρόφηση των κονδυλίων, αν αυτά τα έργα είναι επαναλαμβανόμενα ή όχι. Για να διαπιστώσουμε τελικά αν η απορρόφηση αυτών των πόρων είναι η θεμιτή ή μήπως θα πρέπει να στραφούμε κάπου αλλού ή μήπως να διερευνήσουμε το τι συμβαίνει. Αυτό που διαπιστώνω με τα λύπης μου, όχι ότι δεν το θεωρώ απαραίτητο, αν και δεν μπορώ να μιλήσω σαν ειδικός με μια πρόχειρη ανάγνωση, είναι ότι τα έργα αυτά, στην πλειοψηφία τους είναι έργα ασφαλτοστρώσεων, βελτίωσης οδικού δικτύου, έτσι. Και ευτυχώς είδα και ένα μεγάλο έργο το οποίο αφορά τις γεωργικές καλλιέργειες, το οποίο είναι αρκετά μεγάλο το ποσό στο Δήμο Ασφενδιού, νομίζω 300 τόσα χιλιάρικα. Ένα μεγάλο. Που έχει σχέση με την πρόσβαση και για τη βελτίωση της καλλιέργειας. Λοιπόν, εδώ κολλάει και με την παρατήρηση που έκανε ο κ. Σβουρένος όσον αφορά την ενίσχυση των γεωργικών καλλιεργειών. Και θα κάνω μια μικρή παρένθεση. Στις βόλτες που κάνω και για αναψυχή αλλά και για διάφορους λόγους στο νησί, διαπιστώνω μια κατάχρηση όσον αφορά τη χρήση του ποτιστικού νερού. Και όταν αναφέρομαι στην κατάχρηση, δεν μιλάω για ποσότητα, μιλάω για λάθος ώρα ποτίσματος. Οι ώρες ποτίσματος, ενδεχομένως αυτοί που ασχολούνται, οι γεωπόνοι και που ασχολούνται με την καλλιέργεια, γνωρίζουν καλύτερα ότι οι ώρες αυτές είναι όχι ώρες στις οποίες ο ήλιος βρίσκεται ακριβώς από πάνω μας. Και βλέπετε τεράστια σπατάλη νερού για άρδρευση, ειδικά το καλοκαίρι, που υπάρχει μεγαλύτερη ανάγκη, ώρες οι οποίες είναι ακατάλληλες. 12 η ώρα βγαίνει όλος και ποτίζει το μεσημέρι, 3 η ώρα, 2 η ώρα. Όχι. Εκεί θα πρέπει με συστήματα ελεγχόμενα ο Δήμος να επέμβει και να μην επιτρέπει τη χρήση από τα ποτιστικά δίκτυα. Μια δική μου πρόταση έτσι. Όσον αφορά τη διαχείριση που μιλάμε τώρα για τη διαχείριση του νερού, που όντως θα είναι, αν δεν είναι άμεσα σε εμάς πρόβλημα, ευτυχώς είμαστε τυχερό νησί, δυστυχώς αν περιμένουμε να γίνει θα έχουμε φοβερό πρόβλημα. Εδώ πάλι μία παρένθεση. Δεν ξέρω πόσο χρόνο έχω, δεν θέλω να καταχραστώ το χρόνο σας, γιατί είναι αρκετοί προβληματισμοί που έχω. Έτσι. Εδώ θέλω να επισημάνω και το γεγονός της χρήσης νερού από τις μεγάλες μονάδες ξενοδοχειακές. Δεν ξέρω πόσο έλεγχος γίνεται στις μεγάλες αυτές ξενοδοχειακές μονάδες και δυστυχώς είμαστε στη δυσάρεστη θέση την επόμενη χρονιά να έχουμε τα επόμενα 2 χρόνια περίπου, δεν ξέρω εσείς θα ξέρετε καλύτερα, να έχουμε 3 μεγάλες τεράστιες μονάδες. Που με τα λύπης μου βέβαια στις μία από αυτές είναι μέτοχος η Goldman Sachs. Νομίζω ότι και μόνο το όνομα αυτό εμένα προσωπικά μου φέρνει ένα τριχύλα για το τι μπορεί να σημαίνει για τον τόπο μας από πλευράς αφέμαξης του πλούτου μας. Έτσι. Λοιπόν, εκεί λοιπόν θα πρέπει να γίνει ένας τρόπος, δεν ξέρω αν υπάρχει, ένας τρόπος ελέγχου, γιατί γνωρίζω ότι αυτές οι μεγάλες ξενοδοχειακές μονάδες συνήθως χρησιμοποιούν γεωτρήσεις. Δεν ξέρω αν υπάρχει άδεια που έχουν άδεια γεωτρήσεις. Αλλά η γεώτρηση είναι νερό το οποίο ανήκει σε όλους. Θέλω να αναφέρω, αν το γνωρίζετε ή όχι, αλλά επειδή ισχύει, στην Αμερική έχει ψηφιστεί νόμος απαγόρευση της συλλογής από τις υδροροές των σπιτιών από ιδιώτες. Γιατί λέει το νερό, λέει, είναι αγαθό που δεν πρέπει να χρησιμοποιείται από τον καθένα ελεύθερα. Εκεί θα φτάσουμε κι εμείς. Να πληρώνουμε το νερό των υδροροών μας για να τα σπαταλούν οι μεγάλες μονάδες ασυλλόγιστα στις πισίνες, στις τεράστιες.
Προβληματισμός δικός μου είναι. Έτσι, και θα το δούμε άμεσα αυτό μπροστά μας. Επίσης, διαπίστωσα ότι έχουμε τα έργα, λοιπόν, στην πλειοψηφία τους. Δυστυχώς, δεν είμαι σε θέση να έχω στατιστικά στοιχεία από τους προϋπολογισμούς σας. Δυστυχώς, τα έργα είναι σε μεγάλο ποσοστό ασφαλτόστρωσης. Ναι, βέβαια, πρέπει να βελτιωθεί το δίκτυο, αλλά μην ξεχνάμε ότι η άσφαλτος, και εσείς σαν τεχνική του ΤΟΕ που έχω εδώ πέρα δίπλα, μπορούν να το επιβεβαιώσουν, ότι η άσφαλτος δυστυχώς είναι ένα υλικό το οποίο ανεβάζει τη θερμοκρασία του περιβάλλοντος. Και μέσα στην πόλη, ειδικά η άσφαλτος, κάνει την πόλη φούρνο. Δεν θα έπρεπε ίσως να δούμε, όπως έχει γίνει αυτή τη στιγμή πειραματικά, έγινε και σε κάποιους δρόμους μέσα στην Πλάκα, αν θυμάμαι καλά. Δοκιμαστικά ο Δήμος σε 1-2 δρόμους έστρωσε ειδικό λευκό υλικό απάνω για να μειώσει τη θερμοκρασία. Λέω, υπάρχουν κάποιες εναλλακτικές. Ίσως θα έπρεπε για μένα να ξυλωθεί. Έκανα μια βόλτα την άλλη φορά, εσείς που έχετε ταξιδέψει πιο πολύ, έκανα μια φορά στο κέντρο της Ρώμης, έτσι, εκεί στο βουλευτικό, στο μέγαρο που συνεδριάζουν στη Βουλή και πάνω στις πλάκες τις πέτρινες, και ευχαριστήθηκα τη βόλτα μου και από πίσω με ακολουθούσαν αυτοκίνητα χωρίς να κορνάρουν. Ήπια δρόμοι, ήπιας κυκλοφορίας, με σεβασμό στον πολίτη. Δεν με ενοχλούσε που είχα το αυτοκίνητο δίπλα, αλλά απολάμβανα τη βόλτα μου στα μαγαζιά, σε συνδυασμό με το πρόγραμμα αυτό για την ανάπτυξη του εμπορικού κέντρου. Έτσι, του κέντρου, που ήταν στο κέντρο εμπορίου. Άρα λοιπόν, δηλαδή, εδώ τώρα η παρατήρηση είναι ότι, και η διαπίστωση, μήπως θα μπορούσαμε αντί να ασφαλτοστρώνουμε συνέχεια, ή τουλάχιστον μέσα στην πόλη, να ασφαλτοστρώνουμε συνέχεια, μήπως θα έπρεπε να βρούμε έναν εναλλακτικό τρόπο, και φυσικά όχι τους κυβόλιθους οι οποίοι ξυλώνονται και κινδυνεύουν, ειδικά οι γυναίκες με τα τρακούνια που φοράνε. Λοιπόν, να βρούμε έναν εναλλακτικό τρόπο, έστω με επιστροφή στην παράδοση. Δόξα τω Θεώ, είμαστε νησί που και πέτρες έχουμε και από πέτρες μπορούμε να φέρουμε. Και δεν ξεχνάμε ότι υπάρχει και η Νήσιρος, η οποία είναι με την ελαφρόπετρα, που είναι άκρος μονοτικό υλικό για χρήση που μειώνει και τη θερμοκρασία και αποτελεί μονοτικό υλικό. Και για χτίσιμο και για οτιδήποτε. Οι μηχανικοί εδώ είναι, μπορούν να βρουν τρόπους. Οπότε λοιπόν, αντί να έχουμε τόσους μεγάλους προϋπολογισμούς, γιατί βλέπω τα νούμερα και με πιάνει η καρδιά μου, 500.000, 300.000, 250.000 μέσα για ασφαλτοστρώσεις. Καταρχήν, έχει γίνει, δηλαδή αυτά τα λεφτά που πέφτουν για τις ασφαλτοστρώσεις αυτές, έχει στη μελέτη δοθεί βάση σε τι βάθος χρόνου θα χρειαστούν πάλι ασφαλτόστρωση, έτσι ώστε να μην μπαίνουμε συνέχεια κάθε 3-4 χρόνια σε αυτές τις διαδικασίες. Ή μήπως θα έπρεπε να μπούμε σε μια πιο ακριβή διαδικασία ασφαλτόστρωσης, έτσι ώστε να επιμικρύνουμε το χρονικό διάστημα που θα κάνουμε κύκλο σε αυτές τις διαδικασίες. Προβληματισμοί δικοί μου είναι. Γιατί είναι κρίμα να σπαταλούμε αυτές τις εποχές τόσα μεγάλα ποσά, που θεωρώ ότι θα έπρεπε να γινόντουσαν έργα κυρίως στρεφόμενοι προς όφελος των πολιτών και βελτίωση της ποιότητας ζωής και της καθημερινότητάς μας, η οποία δυστυχώς, δεν θέλω να επεκταθώ παραπάνω, γιατί όλα αυτά τα θέματα είναι διάφορα τα οποία θέλουν περισσότερη συζήτηση. Δυστυχώς με τις μονοδρομήσεις, δεν λέω αν είναι καλές ή κακές, αυτό είναι άλλη κουβέντα. Δυστυχώς με τις μονοδρομήσεις, λοιπόν, έχουμε αντιμετωπίσει στην καθημερινότητά μας όλοι πάρα πολλά προβλήματα. Βέβαια, τα μεγαλύτερα προβλήματα είναι όταν έχουμε έκτακτα περιστατικά, όπου εκεί δυστυχώς δεν θα ήθελα να ήμουν στη θέση αυτών οι οποίοι αντιμετωπίζουν αυτό το περιστατικό. Ακούω εδώ και τόσα χρόνια, π.χ. για παράδειγμα, για τη βελτίωση της καθημερινότητας και της ποιότητας μιλάω, είχαμε μιλήσει κάποια στιγμή, λέγαμε για αυτά τα ποδήλατα που θα φέρναμε, να μπορούν οι πολίτες να κυκλοφορούν, να δανείζονται, να τα βάζουν στη θέση τους, που εφαρμόζονται στο εξωτερικό χρόνια. Δεν κυοφόρησε κάτι τέτοιο, ενώ υπόθηκε νομίζω από τη δικιά σας στην αρχή. Δεν προχώρησε.
Επίσης, ακόμα βλέπω στις πινακίδες, συγγνώμη που γελάω, αλλά το βλέπω και μου φαίνεται αστείο. Βλέπω ακόμα τις πινακίδες που λέει Wi-Fi, σημείο 1, σημείο 2, σημείο 3, ούτε αυτό προχώρησε. Παρότι οι πινακίδες μπήκανε. Δηλαδή, δεν θα ήθελα να είμαστε εσύ ενός ξένου, ο οποίος λέει τις πινακίδες και ανοίγει το Wi-Fi του, έτσι. Μόνο το Wi-Fi του Δήμου δεν θα βλέπει. Αυτό με τα ποδήλατα που αναφέρω έχει σχέση και με το κυκλοφοριακό, γενικά με τις ρυθμίσεις κυκλοφοριακού. Και μιας και αναφέρομαι και στο Wi-Fi, 9 του μηνός, Νοεμβρίου φέτος, έληξε ένα πρόγραμμα το οποίο είναι το Wi-Fi for EU. Δεν ξέρω αν το έχετε υπόψη σας. Το Wi-Fi for EU, σας το λέω επειδή ψάχνω κάποια πραγματάκια γενικά όσον αφορά τις αναπτύξεις και το Wi-Fi for EU, η υποβολή αιτήσεων ξεκίνησε 7 του μηνός, 7 Νοεμβρίου. Είναι ευρωπαϊκό πρόγραμμα, το οποίο αφορά δήμους. Δεν αφορά ιδιώτες, αφορά δήμους. 8.000 δήμους, λέει, σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση ως το 2020. Λοιπόν, έληξε η προθεσμία 9 του μηνός. Μήπως είναι το σύστημα τα δικά μας και εμείς τέτοια σύστημα εφαρμόζουμε στις προκηρύξεις του ΑΣΕΠ. Ανοίγει ο διαγωνισμός, ανοίγει την προηγούμενη, κλείνει την επόμενη. Σας λέω επειδή είναι ευρωπαϊκό πρόγραμμα και προφανώς αφορά τους δήμους. Τι να σας πω, παραπέρα λεπτομέρειες εγώ δεν έχω. Ξέρω, εσείς προφανώς μπορεί να τα έχετε περισσότερες πληροφορίες. Το θέμα είναι ότι, αν δεν το ξέρετε, σας λέω ότι θα... Wi-Fi for EU, for το 4, νούμερο 4 EU. Εδώ θέλω να σας πω το εξής, ότι θα υπάρξουν και άλλες προσκλήσεις. Από ό,τι βλέπω θα υπάρχουν άλλες 3 προσκλήσεις ακόμα, μία ανά εξάμηνο. Άρα χάσαμε μία. Εντάξει, εγώ απλά λέω ότι κάποια πράγματα είναι τι μπορούμε να μας παρέχουν οι άλλοι. Λοιπόν, επίσης, δηλαδή βγαίνω κάθε μέρα γιατί θεωρώ ότι είμαστε σε ένα νησί πολύ τυχερό. Εγώ είμαι πολύ τυχερός προς αυτό το νησί. Πραγματικά, αν έμενα σε άλλο το νησί των Δωδεκανήσων, παρότι το καθένα έχει την εξαιρετική του ξεχωριστή ομορφιά, δεν είναι σαν την Γκο. Βγαίνω κάθε μέρα έξω και λέω τι έχουμε δίπλα μας και τι δεν απολαμβάνουμε. Εντάξει. Τι θα μπορούσαμε να είχαμε, για παράδειγμα, για βελτίωση ποιότητας ζωής. Υπάρχει μια μόδα. Καταρχήν, όλοι οι νέοι τώρα, αν δείτε, δεν σας λέω να δείτε η Ελλάδα έχει ταλέντο, ας πούμε, ή το οτιδήποτε, αλλά και αν τα δείτε αυτά, θα δείτε ότι η πλειοψηφία των νέων αυτή τη στιγμή ασχολείται με τι? Χορό, έτσι, χορευτικές ομάδες, και δεύτερον με τον αθλητισμό. Εντάξει, δεν θα μπορούσαμε, όπως έχει κάνει ο Δήμος Γαλατσίου και χίλιοι άλλοι δήμοι, έχουν υπαίθρια πάρκα, στα οποία έχουν βάλει προφανώς με συνεισφορά ιδιωτών, αθλητικά όργανα, τα οποία είναι με τη δική σου, είναι καλλιστέτιξη, είναι με τη δική σου το δικό σου το βάρος, δεν χρειάζεσαι κάτι άλλο, τα οποία δεν παθαίνουν τίποτα αυτά, ένα γράσωμα θέλουν και τελείωσε η ιστορία. Δεν θα μπορούσαμε λοιπόν να είχαμε φτιάξει τέτοιες εστίες στα παρκάκια μας που έχουμε γύρω-γύρω, χιλιάδες παρκάκια, να τα αναβαθμίσουμε αυτά, να τα κάνουμε και εστίες πρασίνου, με γηγενή φυτά και που τα μην θέλουν ειδικές ανάγκες στα ποτίσματα του νερού και να έχουμε την νεολαία μας εκεί πέρα. Από το να τα κλείνουμε μέσα στα γυμναστήρια ή ξέρω εγώ σε άλλους. Και για τα κολυμβητήρια. Καλά είναι τα κολυμβητήρια. Θα μπορούσαμε να είχαμε κάνει και μία, για παράδειγμα, έχουμε τόσες παραλίες, όμορφες παραλίες που μπορούμε να τις απολαύσουμε. Θα μπορούσαμε να είχαμε κάνει κάποια ειδική, ας κάνουμε δική μας μελέτη στη τελευταία ανάλυση, ενός κολυμβητηρίου το οποίο θα αφορά κομμάτι, που θα παίρνει κομμάτι από τη θάλασσα. Γιατί να μην το κάνουμε και αυτό? Ας είμαστε πρωτοπόροι σε κάτι, να το εντάξουμε και σε πρωτοποριακά προγράμματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτά δηλαδή. Μήπως δηλαδή θα πρέπει να δούμε μείωση των προϋπολογισμών σε ασφαλτοστρώσεις, διερευνώντας νέα υλικά χρήσης, με μακροπρόθεσμη δράση και ταυτόχρονα βελτίωση της ποιότητας ζωής, που αυτό το πράγμα βοηθάει και τον τουρισμό μας. Γιατί ο τουρίστας στην Ελλάδα δεν έρχεται για να πάει στα κλαμπάκια, άσχετα τι λένε ορισμένοι, έτσι, ή τι λένε, έρχεται για να απολαύσει αυτό που δεν έχει. Και τι δεν έχει? Δεν έχει τη φύση που έχουμε εμείς. Και τον πολιτισμό μας.
τα μουσεία μας, την παράδοσή μας. Δεν τα βλέπουν αυτά. Λοιπόν, αυτά πραγματικά απολαμβάνω την κουβέντα. Και ας μιλάτε όλοι εσείς, δεν θέλω να μιλάω καθόλου εγώ. Απλά κάθε φορά που λέει κάποιος κάτι, μέσα μου υπάρχει μια σπίθα, άλλα σκέφτομαι και θυμάμαι. Νομίζω ότι έχουμε ξεφύγει λίγο στην κουβέντα όσον αφορά το έτσι δεν είναι. Γιατί νομίζω ότι μιλάμε για θέματα τα οποία είναι. Ωραία, επειδή ακριβώς ξεφεύγουμε, γιατί όλοι έχουμε το πάθος να συνεισφέρουμε, ίσως θα πρέπει αυτές οι διαβουλεύσεις να γίνονται πιο τακτικά, αλλά με μεμονωμένα θέματα, π.χ. για το χωροταξικό, ξέρω εγώ, για τις ασφαλτοστρώσεις, τι προτείνουμε, να μην τα συγχαίουμε όλα μαζί, γιατί βλέπω ότι υπάρχουν πάρα πολλές ιδέες από πάρα πολλούς, οι οποίες μπορούν να καρποφορήσουν σε πάρα πολλά πράγματα. Και επειδή έγινε απλά μια ανοίξη όσον αφορά την ιδιωτική συμμετοχή σε έργα και ανάληψη έργων από ιδιώτες, δεν μπορώ να μην μιλήσω στο συγκεκριμένο θέμα. Οι επενδύσεις ιδιωτών, οι ιδιώτες καταρχήν ο στόχος είναι να βγάλουν χρήματα, έτσι, να βγάλουν κέρδος. Λοιπόν, αν θεωρήσουμε λοιπόν ότι από πόρους του Δήμου, από πόρους εννοώ από ενέργειες που μπορεί να κάνει ο Δήμος, μπορεί ένας ιδιώτης να βγάλει χρήμα, γιατί δεν μπορεί να βγάλει ο Δήμος? Όταν ένας επιχειρηματίας έχει τη θέληση, την πρωτοβουλία και το μυαλό να βγάλει λεφτά από μια δημοτική επιχείρηση, γιατί δεν μπορεί να βγάλει ο Δήμος? Εκεί που συμφωνώ είναι στη σύμπραξη επενδυτικά ιδιώτη και Δήμου στις εποχές που έχουμε βέβαια, γιατί ξέρουμε ότι ο Δήμος δεν έχει πόρους. Άρα στη σύμπραξη για ανάπτυξη, ναι, εκμετάλλευση περιουσιακών στοιχείων του Δήμου, αλλά σε υπηρεσίες που έχει ο Δήμος και μπορεί ένας ιδιώτης να συνεισφέρει χωρίς να έχει κέρδος, εκεί το θεωρώ ότι είναι λίγο δεδομένο. Αν σκεφτούμε ότι όλες οι Γερμανοί, για παράδειγμα, είναι το παράδειγμα της μη ιδιωτικοποίησης. Ευχαριστώ.